Λοιπόν, αγαπημένα μου φιλαράκια, καλημέρα σας. Σήμερα το μενού έχει τσίπουρο και τσίπουρο. Δυο ποτηράκια, δεν θα τα πιω μόνος μου, θα πιει και ο κάμεραμαν. Καλά ρε φιλαράκι, θα πιεις τσιπουράκι σκέτο ξεροσφύρι χωρίς ένα μεζέ? Είναι δυνατόν? Είτε ένα μεζετάκι? Είναι πράγματα αυτά. Δηλαδή τι προτείνεις, να κάνουμε κανένα μεζέ? Τι μεζέ να κάνουμε, έχεις καμιά ιδέα? Να κάνουμε τι, καλαμαράκια, ψητά, τηγανιτά, αυτά τα έχουμε κάνει. Να κάνουμε κάτι καινούριο, έχεις καμιά ιδέα, προτείνεις κάτι άλλο? Έχω μια καλή ιδέα, νομίζω ότι είναι ο τέλειος καλοκαιρινός μεζές. Λοιπόν, παλιά θυμάμαι εκεί που έκανα βόλτα στα σοκάκια του Βόλου, μου είχαν βγάλει αυτό το μεζέ και ήταν καταπληκτικός. Λοιπόν, τι λες, να κάνουμε μύδια χνιστά? Νομίζω ότι τραβάει πάρα πολύ τσίπουρο. Τώρα που το λες, είναι πολύ καλή ιδέα. Ας κάνουμε μύδια χνιστά λοιπόν. Δεν μου λες, το έχεις έτσι, το έχεις με τη μαγειρική. Δεν πιστεύω να θες καμιά βοήθεια, να σου δείξω τίποτα μυστικά, να θες τώρα τα χείριθμα μαθήματα σε 5 λεπτά. Πιστεύω το έχεις έτσι, το έχεις με τη μαγειρική. Μπορείς να τα καταφέρεις να κάνεις ένα πιάτο μύδια χνιστά? Όχι, φίλε Ερνέστο, το έχω. Πάμε λοιπόν να φτιάξουμε μύδια χνιστά. Πάμε λοιπόν, όπως είπε ο φίλος ο Ερνέστο, να κάνουμε τη συνταγή. Μύδια χνιστά. Για τα μύδια χνιστά θα χρειαστούμε υλικά: αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο, λεμόνι, μαϊντανός, κρεμμύδι, καρότο, σελινόριζα και σέλερι. Και φυσικά λίγο cornflour και ζάχαρη. Και ένα ποτήρι λευκό κρασί. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς γίνεται. Ας ετοιμάσουμε τα λαχανικά μας. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με τα καροτάκια. Καρότα. Τα καρότα μας θα τα κόψουμε σε κυβάκια αυτή τη φορά, όσο πιο μικρά, για να μπορούμε να τα έχουμε στην μπουκιά μέσα στο μύδι. Έτσι, δίνει έξτρα γεύση. Πάμε να τα κόψουμε όσο πιο μικρά κυβάκια μπορούμε. Όσο πιο μικρά κυβάκια. Έτσι, σε αυτό το μέγεθος. Το βλέπετε? Αυτό είναι το μέγεθος, το ιδανικό. Λοιπόν, συνεχίζουμε εντάξει με τις κοπές. Κόβουμε όσο πιο μικρά μπορούμε τα καροτάκια. Πρώτα σε μικρόστανα και μετά σε μικρά κομμάτια, και σας εξήγησα το λόγο. Έτσι ώστε να μπορεί να μπαίνει μέσα και να μην το αισθάνεστε στην μπουκιά. Ωραία. Βάζουμε το καρότο μέσα στο πιάτο μας. Ωραία, πάμε τώρα με το κρεμμυδάκι. Καλά, ωραία. Κόβουμε εδώ μακρόστενο το κρεμμύδι. Και μικρά όσο πιο μικρά μπορούμε κυβάκια. Ωραία. Βάζουμε και αυτό στο μπολάκι μας. Στη συνέχεια το σέλερι, το κάτω μέρος του τραγανό, το κόβουμε παράλληλα, λεπτές λωρίδες. Το αρχίζουμε και αυτό να κοπεί μικρά κομματάκια.
Ήδη μυρίζει τέλεια, βρεφτερώνει μυρωδιές. Το σέλερι θα δώσει άλλη γεύση στα μύδια μας. Λοιπόν, κόβουμε αυτά. Θα βάλουμε και λίγο σελινόριζα. Εδώ έχουμε τη ρίζα με τα κομμάτια. Αυτά θα τα κάνω λίγο μέσα στη μέση. Θα ενώσω εδώ. Έτσι και λίγα φιλαράκια. Για την νοστιμία του πράγματος. Εύκολα τα γόνατα. Θα βάζουμε και αυτά στο μείγμα μας. Και είμαστε έτοιμοι. Τώρα θα κόψουμε και λίγο ρίζα. Λίγα κομμάτια θα βάλουμε από αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ έντονη η γεύση του. Έτσι, όσο πιο λεπτοκομμένο μικρό, λίγο θα βάλουμε λίγη ποσότητα. Αν και τα μύδια μας τα κάνουμε αυτή τη στιγμή γύρω στα 3 κιλά μύδια. Είναι και για τον Ανεστίνο και για τον Ερμέστο, νομίζω, και για όλο το κρούο της κάμερας και όλα τα σχετικά. Νομίζω για όλη την ομάδα θα φτάσει και θα παραφτάσει. Τώρα εδώ βάλουμε εδώ και παίζουμε με τα ξυλάκια. Θα βάλουμε και αυτά και νομίζω έχει ολοκληρωθεί το σετ των μυρωδικών μας στη συνταγή αυτή. Είμαστε έτοιμοι τώρα. Πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία με το ψήσιμο, το σοτάρισμα και το ψήσιμο στην κατσαρόλα, τα μύδια, τα έχουμε καθαρίσει και τα έχουμε αποθηκεύσει μια υγρή πετσέτα πάνω σε ένα στραγγιστήρι, έτσι, και τα αφήνουμε στο ψυγείο για μία μέρα, παραπάνω δεν αντέχουν. Ένα μυστικό για τα μύδια και απαραίτητο tip, πληροφορία, είναι στο καθάρισμα. Εννοείται, θα σας δείξω τώρα. Τα μύδια θέλουν, εδώ είναι καθαρισμένα, τα μύδια μας έχουν καθαριστεί. Απλά μην κοιτάτε αυτό το κοτσανάκι, θα σας εξηγήσω τι είναι. Τα μύδια έχουν καθαριστεί με βουρτσάκι σιρμάτινο και πολύ νερό, έχουν καθαριστεί καλά εξωτερικά. Εννοείται, όσα μύδια κατά τη διαδικασία του καθαρίσματος είναι ανοιχτά, τα πετάτε, είναι νεκρά, και όσα μύδια μετά το άχνισμα αν δεν ανοίξουν, είναι κλειστά, πάλι τα πετάτε. Οπότε, ας πούμε τώρα, κοιτάξτε, αυτό πριν δεν ήταν ανοιχτό, άνοιξε κατά αυτή τη διαδικασία. Τώρα όσο περίμενα στο ψυγείο, το βλέπετε, το πετάμε. Αυτό πετάγεται. Οπότε, αυτό τώρα ας πούμε είναι μια χαρά ερμητικά κλειστό. Τώρα, να εξηγήσω λίγο για τα πετσάκια. Αυτά τα τριχάκια που έχουν εδώ πάνω τα μύδια, τα άφησα για ένα λόγο. Ακόμα το μύδι είναι ζωντανό. Όταν αφαιρέσουμε προς τα κάτω το τριχάκι του, το μύδι έχει τα κρατήσει τα ζουμάκια του και έχει λίγα λεπτά ζωής. Μετά αρχίζει και νεκρώνει. Οπότε καλό είναι, γι' αυτό τα κράτησα, πριν τα ρίξουμε στην κατσαρόλα μας, τραβάμε το τριχάκι του, 5-10 λεπτά ζωή, και τα ρίχνουμε να είναι φρέσκα όσο πιο φρέσκα γίνεται. Λοιπόν, οπότε ξεκινάμε. Έχω το δίπλα μου. Λοιπόν, βάζουμε λαδάκι στο κατσαρολάκι μας, έτσι ίσα να καλυφθεί ο πάτος. Περιμένουμε λίγο να κάψει το λάδι, και όσο περιμένουμε να ζεσταθεί το λάδι μπορούμε να τα ρίξουμε, ρίχνουμε μέσα τα λαχανικά μας, που είναι κρεμμύδι, καρότο, σέλερι, ψιλοκομμένο. Ρίχνουμε και θα ξεκινήσει το σοτάρισμα των λαχανικών, έτσι λίγο να υδρώσουν, που λένε. Λοιπόν, όσο μέσα σε αυτό το, κοιτάξτε λίγο εδώ, τη γέμιση αυτή είναι η γέμισή μας. Αυτό εδώ αναδεικνύει το πιάτο. Όσο περιμένουμε λίγο να αρχίσουν να τσιγαρίζονται, θα ρίξουμε αλατάκι, αρκετό, γιατί είναι
3 κιλά τα μύδια. Ο Ερνέστο πεινάει πολύ. Ρίχνουμε το πιπεράκι μας, θα δώσει νοστιμιά και περιμένουμε να τα ακούτε να αρχίσουν να σοτάρονται, να ρίξουμε τη ζαχαρίτσα μας μετά. Λοιπόν, όπως είπαμε, αχνίζουμε, σοτάρουμε τα ζαχαρίτσα, να πάρουμε έτσι μια ωραία γεύση, να αφήσουν τα αρώματα. Ρίχνουμε ένα κουταλάκι ζάχαρη, έτσι τα δύο, 1,5, γιατί το φέτο δεν θέλουμε παραπάνω. Αρχίζουμε να τα ανακατεύουμε, να σοταριστούν, να υγρώσουν καλά. Ωραία, και μόλις αρχίζουν και υγρώνουν, λίγο ακόμα. Λοιπόν, και μόλις έχουμε την πρώτη παρτίδα μυδιών, ρίχνουμε μέσα, αφού τα έχουμε βγάλει στο τσιπανάκι τους. Τώρα τι κάνουμε? Το καπάκι, τώρα προσθέτουμε το κρασί, ένα ποτήρι κρασί, θα βάλω το μισό για αυτή την παρτίδα. Θα βγάλω και το ζουμάκι της. Εδώ βάζουμε σε ένα ποτηράκι μικρό, ένα κουταλάκι, μισό, περίπου ένα κουταλάκι corn flour. Αυτό πηγαίνει πολύ, είναι 3 κιλά, θα βάλουμε ένα γεμάτο κουταλάκι corn flour και θα το ανακατέψουμε με λίγο νερό. Το βλέπετε, εδώ το corn flour, θα το ανακατέψουμε με 3 κουταλιές, με 4 κουταλιές του γλυκού. Το ανακατεύουμε, αυτό εδώ να αραιώσει το corn flour. Και τι κάνουμε? Το ρίχνουμε μέσα στα μύδια μας. Τώρα σαν popcorn ανακατεύεται λίγο τα μύδια να πάει παντού, να βγάλουν τα υγρά τους και ψήνουμε για 5-10 λεπτά. Σε 10 λεπτά και αυτά είναι έτοιμα. Όσα ανοίξουν είναι τέλεια, όσα δεν ανοίξουν είναι χαλιασμένα, τα πετάμε. Λοιπόν, ανακατεύουμε για να δούμε λίγο τα popcorn μας. Βλέπετε, μην το πας και θολώνει η κάμερα, έχουν αρχίσει να ανοίγουν. Το ζυμάκι μας είναι κάτω. Νομίζω ότι θέλει 2 λεπτούτε, να είναι έτοιμα. Έτοιμα, κλείνουμε το μάτι και πάμε για σερβίρισμα. Το πρώτο σερβίρισμα. Λοιπόν, το πρώτο σερβίρισμα τώρα. Ανοίγουμε τα μύδια μας. Όσα είναι κλειστά τα πετάμε. Τα ανοιχτά μόνο εδώ. Με το ζουμάκι κλείνουμε. Να πάρουμε και το κάτω. Να πάρουμε και το ζουμάκι μας. Θέλουμε να ρίξουμε από πάνω. Να πάρουμε το ζουμάκι με όλα τα αυτά που θέλουμε, με όλα τα καλούδια, έτσι φαίνονται, να πάνε παντού. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο σερβίρισμα και συμπληρωματικά κόβουμε ένα λεμόνι στο σερβίρισμα. Λεμονάκι, αλατάκι παντού και παίρνουμε και ένα ματσάκι, εγώ βάζω και λίγο μαϊντανό από πάνω για το άρωμα. Εντάξει. Τέλειο. Λοιπόν, αυτό είναι το πιάτο μας, ο μεζές.
Για να δοκιμάσουμε το μεζέ. Θα πάρουμε ένα ωραίο μύδι. Θα ανοίξουμε, θα το χρησιμοποιήσουμε ως κουταλάκι αυτό. Ωραία, θα πάρουμε και λίγο μεζέ από κάτω. Θα το πήξουμε. Θα ρίξουμε λίγο λεμόνι εδώ πάνω. Θα ρίξω εγώ και λίγο αλατάκι γιατί είμαι μερακλής. Και το τσίπουρο δεν πίνεται. Κάμεραμάν, θέλεις και εσύ ένα τσιπουράκι? Να ετοιμάσω ένα μεζεδάκι για τον κάμεραμάν μας. Λοιπόν, να ετοιμάσω ένα ωραίο χορταστικό μυδάκι με ζουμάκι. Θα πάρουμε ζουμάκι εδώ κάτω, θα βάλουμε λεμονάκι, θα βάλουμε αλατάκι. Έλα κάμεραμάν, εδώ θα και εσύ. Θες μας αλήθεια είπαμε, έτσι. Έλα και το τσιπουράκι σου φτάνει. Πας και το κέλυφος. Πας και το κέλυφος. Άρα γεια μας. Γεια μας. Για να δούμε τι θα μας πεις και εσύ. Για πες μας τη γνώμη σου. Γεια στην υγειά σας. Εύχομαι να σας αρέσουν οι συνταγές του φίλου μου του Ανεστίνο. Άμα θέλετε κάντε μια εγγραφή και άμα δεν θέλετε μην κάνετε ζαμάκι φου. Εμείς να περνάμε καλά, much love, να περνάτε καλά. Στην υγειά σας. 3, 2, 1, go! Και αυτό είναι ό,τι απέμεινε